Γεια σας, είμαι η Μέγκη από το The Mom Diary για όσους δεν με ξέρετε και σήμερα θέλω να σας μιλήσω για την επιλόχιο κατάθλιψη και την εμπειρία μου αυτό το θέμα. Ο γιος μου ο Λέανδρος είναι 26 μηνών τώρα και θέλω να το πάρω λίγο από την αρχή, να σας εξηγήσω πώς ξεκίνησε το όλο θέμα και πώς κατάλαβα ότι το περνάω. Λοιπόν, θα το πάρω από την αρχή. Πάντα ήθελα να κάνω παιδιά, ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενη όταν έμεινα έγκυος, ήταν όλα προγραμματισμένα, ήμουνα ενθουσιασμένη, τα είχα ψάξει όλα, το περίμενα πώς και πώς, είχα μια πάρα πολύ καλή εγκυμοσύνη, μια αρκετά καλή γέννα και μετά από λίγες μέρες μετά τον τοκετό άρχισα να νιώθω πάρα πολύ κουρασμένη. Αυτό το καταλαβαίνω γιατί στην αρχή όλες οι μητέρες το περνάνε αυτό. Είναι μια τεράστια αλλαγή στη ζωή. Απλά η διαφορά από μένα και το baby blues, ας πούμε, που περνάνε οι περισσότερες γυναίκες τις πρώτες εβδομάδες, ας πούμε, μετά το τοκετό, εμένα συνέχισε. Και συνέχισε για αρκετό καιρό. Και γενικά είχα ένα μωρό αρκετά απαιτητικό, τον θύλαζα αποκλειστικά και μέσα από τις 24 ώρες της ημέρας το είχα μετρήσει μια φορά, θύλαζε τις 9 ώρες, δηλαδή ήταν συνεχώς πάνω μου και αν δεν ήταν πάνω μου είχε αρκετή γκρίνια. Ήταν ένα δύσκολο μωρό, δεν κοιμόταν πολύ καλά από την αρχή και πέρασα έτσι σιγά σιγά τους πρώτους μήνες περιμένοντας ότι κάτι θα αλλάξει σε μένα, κάτι θα αλλάξει στο μωρό μου για να γίνουν όλα λίγο καλύτερα. Πέρασαν έτσι πολλοί μήνες τελικά, πέρασαν 6-7 μήνες μέχρι που έφτασα σε ένα σημείο που δεν άντεχα άλλο ούτε σωματικά ούτε ψυχολογικά και εκεί κατάλαβα ότι κάτι τρέχει, δεν είναι κανονικό αυτό που γίνεται, δεν είναι μόνο η κούραση του να έχεις ένα μικρό παιδί, μωρό, ήταν κάτι παραπάνω. Ένιωθα ενοχές και τύψεις γιατί δεν ευχαριστιόμουν το μωρό μου. Το βλέπα όλο πάρα πολύ δύσκολο. Θεωρούσα ότι το περνούσα μόνη μου γιατί δεν ήταν κάτι που μπορούσαν οι γύρω μου να καταλάβουν. Απλά έβλεπαν εμένα να δυσκολεύομαι πολύ και να είμαι αρκετά στεναχωρημένη. Και όπως βλέπετε και τώρα στεναχωριέμαι το συζητάω. Anyways, λοιπόν, και γύρω στους 6-7 μήνες πέρασε και μια φάση ο Λέανδρος που κοιμόταν το πολύ μια μισή ώρα σερί όλο το βράδυ και ξύπναγα συνέχεια για να τον θυλάζω, για να τον ξαναβάλω για ύπνο. Το κακό σε αυτή την περίπτωση ήταν ότι εγώ μόνο μπορούσα να τον θυλάσω, δηλαδή να ταΐσω το μωρό μου. Εξαρτιόταν πάρα πολύ από μένα, δεν πήρε ποτέ μπουκάλι, είχα φτάσει κάποια στιγμή στο σημείο να προσπαθήσω, είχα πάρει νομίζω 4-5 διαφορετικά είδη γάλακτος. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Και δεν έπαιρνε μπουκάλι, δεν έπαιρνε πιπίλα, δεν τα ήθελε καθόλου αυτά με τίποτα. Οπότε ήμουν λίγο περιορισμένη, βασιζόταν πάρα πολύ από πάνω μου, δεν μπορούσε, ας πούμε, ο άντρας μου, οι γονείς μου ή οι άλλοι παππούδες να λάβουν ένα κομμάτι του ύπνου ή του φαγητού, γιατί είχε μάθει να θυλάζει για να κοιμηθεί, που όπως το ξέρω τώρα ότι ήταν ένα λάθος μου, αλλά σαν νέα μάνα δεν το ήξερα αυτό. Όταν ένα παιδί ήταν τόσο απαιτητικό και έβλεπα ότι με το θυλασμό κοιμάται γρήγορα, μου έκανε εμένα τη ζωή πιο εύκολη θεωρητικά. Αν το δω από την απ' έξω, βέβαια, βλέπω τώρα που δεν θυλάζουμε πια, ότι είχα κάνει λίγο τη ζωή μου πιο δύσκολη από ό,τι χρειαζότανε. Λοιπόν, να γυρίσω στο θέμα. Γύρω στους 6-7 μήνες εγώ άρχισα να καταλαβαίνω ότι δεν αντέχω άλλο, ότι κάτι άλλο συμβαίνει, άρχισα λίγο να το ψάχνω, άρχισα να καταλαβαίνω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν ήξερα πού να απευθυνθώ, δεν ήμουν προετοιμασμένη ούτε ψυχολογικά ούτε οικονομικά να μιλήσω ακόμα σε ψυχολόγο. Δεν μπορούσα να πω ότι έχω επιλόχιο κατάθλιψη, ήξερα όμως ότι κάτι συμβαίνει με μένα. Οπότε σιγά σιγά άρχισα να το ψάχνω, άρχισα να ψάχνω όχι συγκεκριμένα για αυτό το θέμα, αλλά κοίταζα άλλα μαμαδό group, ας πούμε, στο Facebook, κυρίως ξένα, γιατί δεν υπάρχουν ελληνικά που να απευθύνονται σε τέτοια πράγματα από όσο ξέρω. Και
Έτσι άρχισα λίγο να καταλαβαίνω τι μου συμβαίνει, ότι δεν είμαι μόνη μου, ότι συμβαίνει σε πάρα πολλές γυναίκες αυτό το πράγμα. Ένιωθα ενοχές, ένιωθα μόνη μου, οπότε αυτό με έκανε να νιώθω λίγο λιγότερο μόνη μου. Άρχισα να πιέζω τον εαυτό μου να βγαίνω λίγο παραπάνω από το σπίτι, παρόλο που έβγαινα καθημερινά με το μικρό για να τον πάω ίσως μία βόλτα με το καρότσι ή στην παιδική χαρά. Δεν ήταν κάτι για μένα και άρχισα λίγο να πιέζω τον εαυτό μου για να κάνω κάτι για τον εαυτό μου. Άρχισα να πηγαίνω λίγο στο γυμναστήριο, όχι γιατί είμαι μεγάλη φαν του γυμναστηρίου, αλλά έκανα κάτι για μένα. Έστω για μία ώρα έφευγα από το σπίτι και ασχολιόμουν με τον εαυτό μου και αυτό σιγά σιγά ήρθε και το καλοκαίρι, λίγο όλα μαζί, άρχισαν να με βγάζουν πιο πολύ από το σπίτι και και χωρίς το μωρό. Και άρχισα λίγο να νιώθω καλύτερα. Όταν άρχισα να νιώθω εγώ καλύτερα, έβλεπα μεγάλες αλλαγές βέβαια και στο Λέανδρο, το οποίο προφανώς το ένα έφερνε το άλλο, γιατί όσο εγώ δεν ήμουν καλά, αυτός προφανώς ένιωθε κάποια απόρριψη ίσως από μένα και παρόλο που ήμουν πάντα παρόν, ασχολιόμουν πάρα πολύ μαζί του, δεν ήταν όλη μου καρδιά εκεί, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Ήταν πάντα σαν ένα μαύρο σύννεφο να ήταν πάνω από το κεφάλι μου, λίγο να μην με αφήνει να το νιώσω όλα έτσι όπως ήθελα να τα νιώσω. Και προφανώς έβγαινε αυτό στο μικρό, όταν άρχισε και εγώ να νιώθω καλύτερα, άρχισε και ο μικρός να ανταποκρίνεται σε αυτό και να είναι και αυτός καλύτερα και γενικότερα η σχέση μας άλλαξε τελείως. Και σιγά σιγά μετά τους 10 μήνες, 12 μήνες, έγινε πολύ σταδιακά. Κάθε εβδομάδα γινόταν και καλύτερα, δηλαδή και ο μικρός άρχισε να αναπτύσσεται, βέβαια ήταν και στην περίοδο που άρχισε να μπουσουλάει, να περπατάει, να ανακαλύπτει λίγο, ήταν σε πολύ ωραία φάση τότε, οπότε το έβλεπα και περνάγαμε πολύ ωραία μαζί. Οπότε τότε σιγά σιγά άρχισαν όλα να βελτιώνονται και μετά άρχισα να το συζητάω και με άλλο κόσμο και σιγά σιγά πήγα και είδα και μία ψυχολόγο και συζητήσαμε για την επιλόχιο κατάθλιψη και για κάποια άλλα θέματα που είχα εκείνη την περίοδο και από τότε είναι όλα κάθε εβδομάδα και καλύτερα, συνεννοούμαστε, έχουμε μια πολύ ωραία επικοινωνία, μια πολύ ωραία σχέση, είναι όλα τέλεια, είναι αυτό που ήθελα να έχω με το γιο μου, όταν φανταζόμουν ότι θα έχω το παιδί μου, αυτή τη σχέση έχουμε και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Οπότε για να καταλήξω και κάπου, αυτό που με βοήθησε εμένα πάρα πολύ ήταν καταρχάς να καταλάβω ότι κάτι συμβαίνει και πιστεύω ότι όσο το ψάχνουμε υπάρχουν τόσες πληροφορίες πια στο ίντερνετ, για αρχή τουλάχιστον να δείτε ότι αν κάτι συμβαίνει, ας πούμε, μπορείτε να το ψάξετε λίγο. Με βοήθησε που πιέστηκα να βγω από το σπίτι και να κάνω πράγματα για μένα, να παίρνω το χρόνο ότι ok, κρατήστε λίγο το μικρό, ο άντρας μου, οι γονείς μου, οποιοδήποτε, να κρατήσει λίγο το μικρό, να κάνω ένα μπάνιο, να κάνω κάτι για τον εαυτό μου, γιατί ακόμα και αυτό ένιωθα ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ότι δεν έχω χρόνο να κάνω μπάνιο, δηλαδή όλα ήταν πιεσμένα για μένα. Και όταν επιτέλους άρχισα να βάζω στην άκρη λίγο, έστω και μισή ώρα την ημέρα για μένα, ένιωθα πολύ καλύτερα. Βέβαια, το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μιλήσουμε σε κάποιον, σε όποιον θεωρείτε εσείς ότι είναι καλύτερο, ή σε οικογένεια, ή σε φίλους, ή σε ψυχολόγο. Εγώ σας είπα στην αρχή δεν είχα την οικονομική δυνατότητα να πάω να δω ψυχολόγο, αλλά σιγά σιγά είπα ότι το έχω ανάγκη, θα βάλω κάποια χρήματα στην άκρη και θα κάνω αυτό για μένα, έστω για λίγες συνεδρίες, να το συζητήσω, να το καταλάβω και να το βγάλω από πάνω μου. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Επίσης, έχω κάνει τώρα μία συνέντευξη με μία φίλη μου ψυχολόγο, τη Μελανή Βασιλοπούλου. Την έχω βγάλει στο κανάλι αυτή τη στιγμή στα αγγλικά. Κάναμε τη συνέντευξη και στα ελληνικά, αλλά δυστυχώς όταν πήγα να επεξεργαστώ το βίντεο είδα ότι είναι όλο out of focus και δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω καθόλου.
Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία συνέντευξη, με πάρα πολλές πληροφορίες. Της έχω κάνει πολλές ερωτήσεις που μακάρι αν ήξερα αυτές τις πληροφορίες τότε θα μου ήταν πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Και άμα θέλετε θα σας το βάλω εδώ πέρα για να το δείτε στα αγγλικά και το Σεπτέμβρη λογικά θα το ξανά βιντεοσκοπήσουμε, οπότε θα το βάλω και στα ελληνικά όταν έρθει η ώρα. Γενικά, αν έχετε άλλες ερωτήσεις να μου κάνετε, θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω. Μπορείτε να τις βάλετε από κάτω στα σχόλια ή να μου στείλετε κάποιο προσωπικό μήνυμα στο Facebook, Twitter, Instagram. Όλα είναι κάτω στην περιγραφή. Ένα πράγμα ακόμα που θέλω να πω είναι ότι να θυμάστε ότι αυτό περνάει, δεν είναι κάτι που θα είναι πάντα εκεί, θα περάσει. Εγώ ένιωθα κάποια στιγμή ότι δεν υπάρχει φως στο τούνελ, αλλά πραγματικά περνάει και είναι φανταστικά και παρόλο που νιώθω ότι σαν να έχασα λίγο, ίσως τον πρώτο χρόνο του παιδιού μου, δεν τον χάρηκα έτσι όπως ήθελα τον Λέανδρο. Σήμερα έχουμε μια φανταστική σχέση, δεν θα το άλλαζα ποτέ και δεν θα είναι πάντα έτσι άμα το περνάτε ή άμα νιώθετε ότι κάποιος άλλος γύρω σας το περνάει, συζητήστε το, μπορεί να τους βοηθήσετε. Είναι κάτι πολύ δύσκολο, όλες νιώθουμε ότι δεν θα μας καταλάβει κανείς και ότι είμαστε μόνες μας, αλλά πραγματικά το περνάνε τόσες γυναίκες, απλά συζητήστε το και θα νιώσετε πολύ καλύτερα. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε και θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή από κάτω για να γίνετε συνδρομητής και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Καλή σας μέρα, γεια σας!